Έχετε σταματήσει ποτέ και αναρωτηθεί ποιος είμαι πραγματικά πίσω από όλους τους ρόλους και τις μάσκες που φοράω στην καθημερινή μου ζωή? Τι είναι αυτό που νιώθω βαθιά μέσα μου όταν τα εξωτερικά πράγματα δεν με γεμίζουν πια? Υπάρχει κάτι μεγαλύτερο, βαθύτερο, που μπορεί να φωτίσει το δρόμο μου προς την αληθινή ειρήνη και ευτυχία? Πώς μπορώ να απελευθερώσω το φως μέσα μου και να προσφέρω στον κόσμο γύρω μου? Καλώς ήρθατε στο κανάλι Συμβούλιο του Φωτός. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο σημαντικά ερωτήματα της ανθρώπινης ύπαρξης. Τι είναι η φώτιση του ανθρώπου? Σας φαίνεται μερικές φορές σαν να κουβαλάτε το βάρος των καθημερινών υποχρεώσεων, νιώθοντας ένα κενό που δεν μπορεί να γεμίσει με εξωτερικά πράγματα. Σας σωθεί αυτό το ανεξήγητο συναίσθημα να αναζητήσετε κάτι βαθύτερο, κάτι που ξεπερνά το υλικό. Αυτό το συναίσθημα δεν είναι τυχαίο. Είναι η κλίση του εσωτερικού σας φωτός, της θεϊκής σπίθας, να την αναγνωρίσετε, να την απελευθερώσετε και να γίνετε αυτό που πραγματικά είστε. Όλοι κουβαλάμε φως μέσα μας. Αυτό το φως δεν είναι μόνο φυσικό, αλλά και πνευματικό. Είναι μέρος της ουσίας μας, μέρος αυτού που μας κάνει μοναδικούς. Όταν συνδεόμαστε με αυτό το φως, νιώθουμε ειρήνη, αρμονία και ισορροπία. Είναι η σπίθα του θεϊκού δυναμικού που περιμένει να φουντώσει. Αυτή η σπίθα είναι πάντα παρούσα ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές. Μας υπενθυμίζει την εσωτερική μας δύναμη και την ικανότητά μας να ξεπερνάμε τις προκλήσεις. Καθένας από μας κουβαλάει αυτή τη θεϊκή σπίθα, ένα κομμάτι της άπειρης αγάπης και συνείδησης του σύμπαντος. Αυτή η σπίθα δεν είναι ορατή στα μάτια, αλλά η καρδιά την αναγνωρίζει. Είναι σαν σπόρος που περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να φυτρώσει, να ξυπνήσει μέσα από εμπειρίες, δοκιμασίες και τις προσπάθειές σας να συνδεθείτε με τον εαυτό σας και με την πηγή. Αυτό το φως είναι η αληθινή μας φύση, πηγή άπειρων δυνατοτήτων. Όταν ανοιγόμαστε σε αυτό, ανακαλύπτουμε νέους ορίζοντες και απεριόριστες δυνατότητες. Το φως μας οδηγεί στην αυτογνωσία και την πνευματική μας ανάπτυξη. Όταν απελευθερώσουμε αυτή τη σπίθα, καταλαβαίνουμε ποιοι πραγματικά είμαστε. Παιδιά του Θεού, μέρος του συμπαντικού σχεδίου αγάπης και φωτός. Αυτό το εσωτερικό φως κρατά το κλειδί για να ξεκλειδώσουμε όλο μας το δυναμικό. Κάθε βήμα προς το φως είναι ένα βήμα προς την ανακάλυψη των κρυμμένων ταλέντων και ικανοτήτων μας. Το φως μας βοηθά να ανοίξουμε τις πόρτες σε νέες ευκαιρίες, συνδέοντάς μας με την αληθινή μας δύναμη και εσωτερική ισχύ. Όταν συνδεθούμε με αυτό το εσωτερικό φως, νιώθουμε δυνατοί και εμπνευσμένοι να ακολουθήσουμε τα όνειρά μας. Το φως μας οδηγεί στην εσωτερική ειρήνη και ικανοποίηση. Γινόμαστε συνειδητοί της δύναμης και της σοφίας μας και αυτή η συνείδηση μας επιτρέπει να παίρνουμε καλύτερες αποφάσεις και να ζούμε μια ζωή με σκοπό. Το φως μας βοηθά να αναγνωρίσουμε την αξία μας και να πιστέψουμε στον εαυτό μας.
Όταν κατανοήσουμε την θεϊκή μας ταυτότητα, ανοίγουν οι πόρτες προς το άπειρο δυναμικό μας. Καταλαβαίνουμε ότι είμαστε φτιαγμένοι για να λάμπουμε, να είμαστε φορείς φωτός, όχι μόνο για τον εαυτό μας, αλλά και για τους γύρω μας. Όταν αναγνωρίζουμε το φως μέσα μας, γινόμαστε πιο ευτυχισμένοι, πιο γεμάτοι και πιο συνδεδεμένοι με τους άλλους. Το φως μας φέρνει χαρά και μας συνδέει με τον κόσμο. Καθένας από εμάς μπορεί να γίνει φωτισμένος και ακόμα πιο σημαντικό, φωτιστής. Ένα άτομο που εμπνέει, καθοδηγεί και βοηθά τους άλλους στον δρόμο τους. Μέσα από το φως μέσα μας ανακαλύπτουμε όχι μόνο την δική μας ειρήνη, αλλά γινόμαστε μέρος μιας παγκόσμιας αφύπνισης συνείδησης και δημιουργίας ενός αρμονικού κόσμου. Η αυτογνωσία είναι το πρώτο βήμα για να ανακαλύψετε την θεϊκή σας ουσία και να δημιουργήσετε έναν κόσμο γεμάτο ειρήνη, αγάπη και χαρά. Η φώτιση δεν είναι μόνο για σοφούς, ιερείς ή μυστικιστές. Δεν είναι κάτι που ανήκει σε λίγους εκλεκτούς. Είναι δικαίωμα κάθε ανθρώπου, γιατί η θεϊκή σπίθα βρίσκεται μέσα σε όλους μας. Η φώτιση είναι η στιγμή που αυτή η σπίθα μέσα μας γίνεται φλόγα, φωτίζοντας τον εσωτερικό και τον εξωτερικό μας κόσμο. Είναι η κατάσταση στην οποία βλέπουμε καθαρά την αληθινή μας ταυτότητα, ελεύθεροι από τις ψευδαισθήσεις που μας περιόριζαν. Η φώτιση δεν είναι στόχος που πρέπει να επιτευχθεί, ούτε βραβείο στο τέλος ενός μεγάλου δρόμου. Είναι μια διαδικασία, η διαδικασία της επιστροφής στον εαυτό μας, στην πηγή μας, στη θεϊκή ουσία που μας συνδέει με το σύμπαν. Σε αυτή τη διαδικασία βγάζουμε τα στρώματα των φόβων, των αμφιβολιών και των ανησυχιών που κρύβουν το φως μας. Απελευθερωνόμαστε από τα δεσμά που μας δένουν με τα εφήμερα πράγματα και καταλαβαίνουμε ότι όλα όσα ψάχνουμε είναι ήδη μέσα μας. Φανταστείτε τον ήλιο. Ακόμα και όταν είναι καλυμμένος από σύννεφα, δεν σταματά να λάμπει. Τα σύννεφα είναι προσωρινά, έρχονται και φεύγουν, αλλά ο ήλιος είναι πάντα εκεί. Το ίδιο ισχύει και για το εσωτερικό μας φως. Οι φόβοι, οι αμφιβολίες και οι καθημερινές ανησυχίες μπορούν προσωρινά να κρύψουν το φως μέσα μας, αλλά ποτέ δεν μπορούν να το σβήσουν. Αυτό το φως είναι αιώνιο, ανεξάντλητο και άφθαρτο. Όταν καταλάβετε ότι τα σύννεφα είναι απλώς περαστικά, συνειδητοποιείτε ότι η αληθινή σας φύση δεν είναι το σκοτάδι αλλά το φως. Αυτή η συνειδητοποίηση αλλάζει τα πάντα. Αρχίζετε να ζείτε από την ουσία σας και όχι από τους φόβους σας. Είστε το φως που φωτίζει όχι μόνο το δρόμο σας, αλλά και τους δρόμους όσων είναι γύρω σας. Η φώτιση δεν σας απομονώνει από τον κόσμο. Σας συνδέει μαζί του σε ένα βαθύτερο επίπεδο, ως μέρος της συμπαντικής αγάπης και συνείδησης. Η φώτιση είναι πάνω απ' όλα επιστροφή στο σπίτι. Ένα σπίτι που ποτέ δεν χάσατε. Απλώς ξεχάσατε ότι ήταν πάντα εκεί, στην καρδιά σας. Το μονοπάτι της φώτισης δεν είναι ποτέ εντελώς ομαλό και εύκολο. Οι δοκιμασίες και οι προκλήσεις που συναντάμε σε αυτό το μονοπάτι δεν είναι τυχαίες. Είναι μέρος του θεϊκού σχεδίου για να μας διαμορφώσουν, να μας ενδυναμώσουν και να μας φέρουν πιο κοντά στην ουσία μας. Οι δοκιμασίες είναι σαν τον άνεμο που δυναμώνει τη φλόγα της θεϊκής σπίθας μέσα μας.
Χωρίς αυτόν τον άνεμο, η φλόγα μας θα μπορούσε να παραμείνει αδύναμη και ανεπαίσθητη, κρυμμένη κάτω από στρώματα φόβων, αμφιβολιών και πόνου. Κάθε πρόκληση που βιώνουμε κουβαλάει ένα σημαντικό μάθημα. Μας δίνει την ευκαιρία να επανεξετάσουμε τα όρια μας, να ξεπεράσουμε τις αδυναμίες μας και να απελευθερώσουμε τη δύναμη που ίσως δεν γνωρίζαμε καν ότι έχουμε. Οι δοκιμασίες είναι μια ευκαιρία να μεγαλώσουμε, όχι μόνο μέσα από εξωτερικές συνθήκες, αλλά και μέσα από εσωτερική μεταμόρφωση. Φανταστείτε ένα άτομο που έχασε τη δουλειά του και αντιμετώπισε την αβεβαιότητα. Εκείνη τη στιγμή μπορεί να φαινόταν ότι όλα χάθηκαν. Αλλά αυτή η πρόκληση τον όθησε να ανακαλύψει νέες δεξιότητες, να επιστρέψει στο πάθος του και να βρει ένα νέο μονοπάτι που του φέρνει περισσότερη ικανοποίηση από ποτέ. Ακριβώς τέτοιες στιγμές αποκαλύπτουν τη δύναμη της θεϊκής σπίθας μέσα μας. Θυμηθείτε στιγμές που αντιμετωπίσατε πραγματικά δύσκολες καταστάσεις. Ίσως χάσατε κάποιον που ήταν σημαντικός για εσάς ή περάσατε μια περίοδο αβεβαιότητας και πόνου. Σε εκείνες τις στιγμές η ζωή φαινόταν σαν ένα πολύ βαρύ φορτίο. Ωστόσο, αν κοιτάξετε πίσω, μπορείτε να παρατηρήσετε πως αυτές οι προκλήσεις σας άλλαξαν. Ίσως γίνατε πιο δυνατοί. Μάθατε να αγαπάτε τον εαυτό σας με έναν βαθύτερο τρόπο ή ανακαλύψατε μια σοφία που τώρα σας βοηθά να κατανοήσετε καλύτερα τη ζωή. Όταν περνάμε μέσα από εσωτερικές μάχες, συχνά νιώθουμε ότι χάνουμε το έδαφος κάτω από τα πόδια μας. Ωστόσο, αυτή είναι η στιγμή που η θεϊκή σπίθα μέσα μας υπενθυμίζει την αληθινή μας φύση. Μέσα από τον πόνο και τις προκλήσεις φτάνουμε στην επίγνωση ότι η δύναμη και η ηρεμία βρίσκονται μέσα μας και όχι στις εξωτερικές συνθήκες. Οι δοκιμασίες μας διδάσκουν το πιο σημαντικό μάθημα, ότι το φως δεν σβήνει ποτέ, απλώς κρύβεται προσωρινά. Αυτές οι εμπειρίες μας μαθαίνουν και συμπόνια. Όταν περνάμε δυσκολίες, αντιλαμβανόμαστε τον πόνο των άλλων ανθρώπων. Οι δοκιμασίες ανοίγουν την καρδιά μας κάνουν πιο ευαίσθητους στον πόνο του κόσμου και μας δίνουν τη δυνατότητα να είμαστε φορείς φωτός για τους άλλους. Όσο μεγαλύτερες είναι οι προκλήσεις, τόσο μεγαλύτερη είναι η ευκαιρία για εσωτερική μεταμόρφωση. Να ανυψωθούμε από το σκοτάδι στο φως, πιο δυνατοί, πιο σοφοί και πιο συνδεδεμένοι με τον εαυτό μας και το σύμπαν. Τελικά, οι δοκιμασίες είναι ένα δώρο, αν και τη στιγμή που τις βιώνουμε συχνά δεν τις αναγνωρίζουμε ως τέτοιες. Μας οδηγούν σε μια μεγαλύτερη κατανόηση της ζωής, σε μια βαθύτερη σύνδεση με τον εαυτό μας και τη θεϊκή μας πηγή. Μέσα από αυτές μαθαίνουμε ότι κάθε καταιγίδα φέρνει ένα μάθημα. Κάθε απώλεια οδηγεί στην ανάπτυξη και κάθε πτώση μπορεί να γίνει ένα σκαλί προς ένα υψηλότερο επίπεδο συνείδησης και φώτισης. Η αγάπη είναι το κλειδί για τη φώτιση. Όταν αγαπάμε ανιδιοτελώς, όταν δίνουμε αγάπη χωρίς να περιμένουμε αντάλλαγμα, συνδεόμαστε με τη θεϊκή ουσία μέσα μας. Η αγάπη για τον εαυτό μας είναι το πρώτο βήμα. Συχνά ξεχνάμε ότι είμαστε οι ίδιοι φορείς του φωτός και ότι η αγάπη για τον εαυτό μας είναι απαραίτητη για να μπορέσουμε να αγαπήσουμε τους άλλους.
η ανιδιοτελής αγάπη για τους άλλους, για τη φύση, τον κόσμο και όλα τα ζωντανά πλάσματα, ανοίγει την καρδιά και ενδυναμώνει το εσωτερικό μας φως. Όταν αγαπάτε ανεβόρον, η θεϊκή σας σπίθα γίνεται φλόγα που φωτίζει όχι μόνο το δικό σας μονοπάτι, αλλά και τα μονοπάτια όσων βρίσκονται γύρω σας. Η αγάπη δεν είναι απλώς ένα συναίσθημα. Είναι η ενέργεια που κινεί το σύμπαν και μας συνδέει με την πηγή. Όταν συνειδητοποιήσουμε την θεϊκή μας ταυτότητα, καταλαβαίνουμε ότι δεν είμαστε απλώς περαστικοί στη ζωή, περιορισμένοι από τη φυσική μας ύπαρξη. Είμαστε μέρος κάτι πολύ μεγαλύτερου, μέρος μιας άπειρης αγάπης και φωτός που μας συνδέει με το σύμπαν και μεταξύ μας. Ο Ιησούς το εξέφρασε ξεκάθαρα όταν είπε «Εσείς είστε το φως του κόσμου». Δεν μπορεί να κρυφτεί μια πόλη που βρίσκεται πάνω σε βουνό. Αυτά τα λόγια μας υπενθυμίζουν την αληθινή μας φύση. Είμαστε δημιουργημένοι για να λάμπουμε, να είμαστε το φως που φωτίζει το δρόμο, όχι μόνο για εμάς, αλλά και για όλους γύρω μας. Ως παιδιά του Θεού κουβαλάμε μέσα μας τη δημιουργική ενέργεια του σύμπαντος, την ίδια δύναμη που έπλασε τα αστέρια, τα ποτάμια και τα βουνά. Δεν είμαστε τυχαίοι ταξιδιώτες στη ζωή. Ο καθένας μας έχει έναν ιδιαίτερο ρόλο και μια αποστολή. Ο Ιησούς είπε «Η Βασιλεία του Θεού είναι μέσα σας». Αυτά τα λόγια μας υπενθυμίζουν ότι η θεϊκή σπίθα είναι ήδη μέσα μας, περιμένοντας να την αναγνωρίσουμε, να την απελευθερώσουμε και να τη μοιραστούμε με τον κόσμο. Όταν αναγνωρίζουμε την θεϊκή μας ταυτότητα, ανακαλύπτουμε ότι δεν είμαστε απλώς άτομα χωρισμένα το ένα από το άλλο. Γινόμαστε συνειδητοί της σύνδεσής μας με όλους και με ολόκληρη τη δημιουργία. Η φράση του Ιησού «Αγαπάτε αλλήλους όπως εγώ σας αγάπησα» δείχνει ότι η αποστολή μας δεν είναι μόνο προσωπική αλλά συλλογική. Να διαδίδουμε την αγάπη, τη συμπόνια και το φως μέσα από τις σκέψεις, τα λόγια και τις πράξεις μας. Η αποστολή μας ως παιδιά του Θεού δεν είναι μόνο να απελευθερώσουμε τον εαυτό μας, αλλά και να συμβάλλουμε στη φώτιση της κοινότητας και του κόσμου. Ο Ιησούς χρησιμοποίησε τη μεταφορά της μαγιάς για να περιγράψει πως ένας μικρός σπόρος αλλαγής μπορεί να επηρεάσει ολόκληρο τον κόσμο. Η βασιλεία των ουρανών είναι σαν τη μαγιά που πήρε μία γυναίκα και την έβαλε σε 3 μέτρα αλεύρι μέχρι που όλος ζυμώθηκε. Όπως η μαγιά επηρεάζει όλη τη ζύμη, έτσι και το εσωτερικό μας φως, όταν απελευθερωθεί, μπορεί να αλλάξει την οικογένειά μας, την κοινότητά μας και τελικά τον κόσμο. Ο Ιησούς μας δίδαξε να μην κρατάμε το φως για τον εαυτό μας. Κανείς όταν ανάβει ένα κερί δεν το βάζει κάτω από ένα δοχείο, αλλά πάνω σε ένα λιχνοστάτη και φωτίζει όλους όσους βρίσκονται στο σπίτι. Ως παιδιά του Θεού, καλούμαστε να μην κρύβουμε το φως μας, αλλά να το μοιραζόμαστε απλόχερα. Αυτό το φως είναι η αγάπη που θεραπεύει, η συμπόνια που ενώνει και η σοφία που οδηγεί στην αρμονία. Όταν αναγνωρίζουμε ότι είμαστε παιδιά του Θεού, γινόμαστε συνειδητοί της ευθύνης μας, όχι μόνο να λάμπουμε, αλλά και να κάνουμε το καλό στους άλλους. Ο Ιησούς είπε «Ό,τι κάνατε σε έναν από αυτούς τους πιο μικρούς αδελφούς μου, το κάνατε σε εμένα». Αυτά τα λόγια μας υπενθυμίζουν ότι κάθε πράξη αγάπης και συμπόνιας είναι μέρος της αποστολής μας
ως φορείς του θεϊκού φωτός. Το εσωτερικό μας φως δεν είναι μόνο για εμάς. Είναι ένα δώρο που προορίζεται για τον κόσμο. Δεν είμαστε χωρισμένοι από το σύμπαν ούτε από τους άλλους ανθρώπους. Όπως ο ήλιος λάμπει για όλους χωρίς διάκριση, έτσι και εμείς καλούμαστε να είμαστε πηγές αγάπης, φωτός και δημιουργικής ενέργειας. Όταν απελευθερωθούμε από την ψευδαίσθηση του χωρισμού και αναγνωρίσουμε την αληθινή μας φύση, καταλαβαίνουμε ότι η ύπαρξή μας είναι μέρος ενός μεγάλου σχεδίου, ενός σχεδίου αγάπης, ειρήνης και αρμονίας. Τα λόγια του Ιησού, «Εγώ είμαι η οδός, η αλήθεια και η ζωή», μας υπενθυμίζουν ότι η φώτιση είναι η επιστροφή σε αυτόν τον δρόμο, η αναγνώριση αυτής της αλήθειας και η ζωή μιας πλήρους, γεμάτης ζωής ως παιδιά του Θεού. Είμαστε φορείς του φωτός. Καλούμαστε να το μοιραστούμε και μέσα από την ύπαρξή μας να συμβάλλουμε στη συλλογική πνευματική αφύπνιση της κοινότητας και του κόσμου. Η φώτιση είναι μια διαδικασία που ξεκινά βαθιά μέσα στην καρδιά κάθε ατόμου. Είναι η στιγμή που ένα άτομο αναγνωρίζει το εσωτερικό του φως, το απελευθερώνει και αρχίζει να ζει από αυτήν την πηγή αγάπης, συνείδησης και αλήθειας. Όταν ένα άτομο βρίσκει την ειρήνη και την αγάπη μέσα του, αυτή η ενέργεια ακτινοβολεί φυσικά προς την οικογένειά του, τους φίλους του και την κοινότητά του. Το απελευθερωμένο εσωτερικό φως δεν είναι μόνο προσωπικό, γίνεται μία γέφυρα προς τους άλλους ανθρώπους. Οι άνθρωποι που είναι συνδεδεμένοι με την ουσία τους γίνονται πηγή έμπνευσης, οδηγοί και φορείς αλλαγής και συχνά, χωρίς συνειδητή προσπάθεια, ενθαρρύνουν και άλλους να συνδεθούν με τον εαυτό τους και το εσωτερικό τους φως. Όταν ένα άτομο απελευθερώσει το εσωτερικό του φως, η ζωή του μεταμορφώνεται. Οι φόβοι υποχωρούν και στη θέση τους έρχεται η εμπιστοσύνη στη ζωή. Η αγάπη γίνεται η κινητήρια δύναμη και η συνείδηση καθοδηγεί τις καθημερινές αποφάσεις. Ένα τέτοιο άτομο γίνεται ζωντανό παράδειγμα φωτός. Μέσα από τα λόγια, τις πράξεις και την παρουσία του εμπνέει τους άλλους. Αυτό το φως επηρεάζει την οικογένεια και τους κοντινούς ανθρώπους. Οι ενέργειες τους μπλέκονται και μαζί δημιουργούν έναν πιο αρμονικό χώρο, γεμάτο αγάπη και κατανόηση. Όταν μια ομάδα ανθρώπων που συνδέεται με τις ίδιες πνευματικές αρχές αρχίσει να φωτίζει τον εσωτερικό της κόσμο, φτάνουμε σε μια συλλογική πνευματική αφύπνιση. Η οικογένεια γίνεται πηγή ειρήνης, η κοινότητα γίνεται τόπος συνεργασίας και η κοινωνία χώρος δημιουργίας. Το φως του ατόμου επηρεάζει τη συλλογική συνείδηση. Σταδιακά αλλάζει ο τρόπος σκέψης, οι αξίες και οι σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων. Όταν εσείς αποφασίσετε να απελευθερώσετε το φως σας, ο κόσμος γύρω σας αλλάζει. Ένα χαμόγελο, μια πράξη αγάπης ή ανιδιοτελούς βοήθειας μπορεί να πυροδοτήσει μια αλυσίδα αλλαγών. Φανταστείτε πώς θα είναι ο κόσμος όταν χιλιάδες άνθρωποι συνδεθούν με το θεϊκό τους δυναμικό και δράσουν μαζί με αγάπη και συμπόνια. Δεν είστε απλώς ένα άτομο. Είστε μέρος του σύμπαντος που περιμένει να λάμψετε. Η συλλογική πνευματική αφύπνιση δεν είναι απλώς μια ατομική διαδικασία σε επίπεδο περισσότερων ανθρώπων. Είναι η ενέργεια που συνδέει τους ανθρώπους μέσω της αγάπης, της ενσυναίσθησης και του κοινού στόχου να κάνουν τον κόσμο καλύτερο μέρος.
Οι κοινότητες που αφυπνίζονται δημιουργούν χώρο για ειρηνική συνύπαρξη, συμπόνια και υποστήριξη. Με την εξάπλωση του φωτός από το άτομο στην κοινότητα, έρχεται η θεραπεία σε ευρύτερο επίπεδο των κοινωνικών σχέσεων, του περιβάλλοντος και των αξιών. Όταν η συλλογική συνείδηση φτάσει σε ένα ορισμένο επίπεδο, το φως των ατόμων και των κοινοτήτων αγκαλιάζει ολόκληρο τον κόσμο. Η φώτιση του πλανήτη δεν είναι μια αφηρημένη ιδέα. Είναι το πραγματικό αποτέλεσμα της αφύπνισης του ατόμου και του συνόλου. Ο κόσμος αρχίζει να αλλάζει όταν η αγάπη και η συνείδηση γίνουν οι κυρίαρχες δυνάμεις που διαμορφώνουν τις σχέσεις μεταξύ των ανθρώπων και τη σχέση τους με τη φύση. Η φώτιση του πλανήτη αντανακλάται στην αρμονική συνύπαρξη των ανθρώπων, αλλά και στη φροντίδα τους για τη γη. Οι άνθρωποι καταλαβαίνουν ότι είναι οι φύλακες του κόσμου στον οποίο ζουν. Αρχίζουν να σέβονται τους νόμους της φύσης, να συνεργάζονται αντί να ανταγωνίζονται και να δρουν από ένα μέρος αγάπης αντί για φόβο. Ο πλανήτης γεμίζει με ειρήνη και αρμονία, επειδή τα φωτισμένα άτομα και οι κοινότητες δημιουργούν έναν κόσμο σε αρμονία με τους θείους νόμους. Στο τέλος, η φώτιση του ατόμου οδηγεί στην πνευματική αφύπνιση ολόκληρου του πλανήτη. Όταν κάθε άτομο αναγνωρίσει το φως μέσα του και αρχίσει να το μοιράζεται, αυτό το φως γίνεται η αλυσίδα που συνδέει όλους τους ανθρώπους, τις κοινότητες και τη φύση. Ο κόσμος γίνεται ένας τόπος γεμάτος αγάπη, ειρήνη και αρμονία, ακριβώς όπως το οραματίστηκε η θεϊκή ουσία. Εσείς που ακούτε τώρα, знаете ότι κουβαλάτε μέσα σας ένα ανεκτήμητο δώρο, μια θεϊκή σπίθα, ένα κομμάτι της άπειρης αγάπης και του φωτός του σύμπαντος. Αυτή η σπίθα είναι σαν μια μικρή φλόγα που δεν σταματά ποτέ να καίει, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις και τις δυσκολίες της ζωής. Ίσως δεν την έχετε αναγνωρίσει ακόμα ή δεν της έχετε δώσει προσοχή, αλλά είναι πάντα εκεί, περιμένοντας υπομονετικά τη στιγμή που θα την απελευθερώσετε και θα την αφήσετε να λάμψει με όλη της τη δύναμη. Μην περιμένετε. Ξεκινήστε σήμερα. Σταματήστε για μια στιγμή και αφήστε τον εαυτό σας να νιώσει την ησυχία της ύπαρξής σας. Κλείστε τα μάτια σας και πάρτε μια βαθιά ανάσα. Καθώς εκπνέετε, φανταστείτε ότι απελευθερώνεστε από το βάρος των καθημερινών σας ανησυχιών. Νιώστε ευγνωμοσύνη για τη ζωή, για κάθε ανάσα, για κάθε ευκαιρία που έχετε να μαθαίνετε, να μεγαλώνετε και να αγαπάτε. Σε αυτή την ησυχία μπορείτε να ακούσετε τη φωνή του εσωτερικού σας φωτός, της ψυχής σας που σας καλεί να συνδεθείτε με τον εαυτό σας. Αυτή η ησυχία δεν είναι κενή, είναι ο χώρος όπου ξεκινάει η μεταμόρφωσή σας. Σταθείτε έξω κάτω από τις ακτίνες του ήλιου και ανοίξτε την καρδιά σας στη φύση. Ανοίξτε τα χέρια σας, αφήστε τις παλάμες σας να είναι στραμμένες προς τον ουρανό σε σχήμα σταυρού. Αυτή η απλή αλλά δυνατή χειρονομία συμβολίζει το άνοιγμα. Άνοιγμα προς το σύμπαν, προς το θείο, προς την αγάπη και το φως.
Καθώς στέκεστε έτσι, αφήστε τον εαυτό σας να νιώσει τη ζεστασιά του ήλιου στο δέρμα σας. Δεν είναι απλώς φυσική ζέστη, είναι η ενέργεια της ζωής, η ενέργεια του σύμπαντος που μπαίνει στην ύπαρξή σας και ενδυναμώνει την εσωτερική σας σπίθα. Ενώ στέκεστε κάτω από αυτές τις ακτίνες, συνδεθείτε με τη θεϊκή μητέρα και τον θεϊκό πατέρα. Ζητήστε τους τη θεϊκή καθοδήγηση, τη δύναμη να περπατήσετε στο μονοπάτι του φωτός, τη σοφία να κάνετε επιλογές από αγάπη και το θάρρος να είστε το φως σε αυτόν τον κόσμο. Ζητήστε τους να σας βοηθήσουν να διώξετε τα σύννεφα των φόβων, των αμφιβολιών και της λύπης που κρύβουν το εσωτερικό σας φως. Νιώστε πως αυτά τα σύννεφα υποχωρούν, αποκαλύπτοντας το καθαρό λαμπερό φως που ήταν πάντα στην καρδιά σας. Αυτό το φως δεν είναι μόνο για εσάς. Είναι ένα δώρο που πρέπει να μοιραστείτε. Καθώς στέκεστε κάτω από τις ακτίνες του ήλιου, ζητήστε τη δύναμη να γίνετε φορείς της αλλαγής, άτομα που συμβάλλουν στη δημιουργία ενός καλύτερου κόσμου. Ζητήστε τη σοφία να εφαρμόσετε τους θείους νόμους, τους νόμους της αγάπης, της συμπόνιας, της δικαιοσύνης και της αρμονίας στη γη. Φανταστείτε έναν κόσμο στον οποίο κάθε άτομο αναγνωρίζει το εσωτερικό του φως και συμβάλλει στο κοινό καλό. Μην περιμένετε. Κάντε κάτι σήμερα που θα απελευθερώσει το φως σας. Είτε αυτό είναι μια στιγμή ησυχίας στη φύση, μια ευγενική κουβέντα με κάποιον, είτε η διάδοση αυτού του μηνύματος. Κατλέστε έναν φίλο σε μια συζήτηση για την εσωτερική γαλήνη και τη φώτιση. Ξεκινήστε αλλάζοντας τον εαυτό σας, γιατί κάθε μικρό βήμα προς το φως φωτίζει ολόκληρο τον κόσμο. Η φώτιση ξεκινά με εσάς, αλλά δεν πρέπει να σταματήσει εκεί. Όταν απελευθερώνετε το εσωτερικό σας φως, δεν αλλάζετε μόνο τον εαυτό σας. Γίνεστε φάρος, έμπνευση για την οικογένειά σας, τους φίλους σας, την κοινότητά σας και τελικά για ολόκληρο τον κόσμο. Το φως σας έχει τη δύναμη να ξυπνήσει άλλους, να ανάψει τη σπίθα στις καρδιές εκείνων που ίσως έχουν χάσει την πίστη, την αγάπη ή την ελπίδα. Φανταστείτε πως μια φλόγα, ένα απελευθερωμένο φως μπορεί να γίνει η σπίθα που πυροδοτεί μια χιονοστιβάδα αλλαγών. Το φως μέσα σας δεν είναι μόνο δώρο για εσάς, είναι δώρο για ολόκληρο το σύμπαν. Όταν απελευθερώνετε τις εσωτερικές σας δυνατότητες, όταν περπατάτε με θάρρος στο μονοπάτι της αγάπης, της συνείδησης και της συμπόνιας, γίνεστε μέρος του θείου σχεδίου για τη δημιουργία ενός καλύτερου κόσμου. Γνώρισε τον εαυτό σου. Αυτό είναι το πρώτο, το πιο σημαντικό βήμα. Όταν γνωρίσετε τον αληθινό σας εαυτό, το φως, την αγάπη και τη δύναμη που κατοικεί μέσα σας, καταλαβαίνετε ότι είστε πολύ περισσότερα από τους φόβους, τις αμφιβολίες ή τα λάθη του παρελθόντος σας. Είστε μέρος του συμπαντικού φωτός, μέρος κάτι άπειρου και μεγαλειώδους. Αυτή η γνώση δεν είναι μόνο για εσάς, είναι μια πρόσκληση για δράση, για να διαδώσετε αυτό το φως παντού γύρω σας. Φανταστείτε έναν κόσμο στον οποίο ο καθένας μας αναγνωρίζει και απελευθερώνει το εσωτερικό του φως. Έναν κόσμο στον οποίο η αγάπη, η ειρήνη και η αρμονία γίνονται καθημερινότητα. Δεν είναι όνειρο,
Είναι η πραγματικότητα που μπορούμε να δημιουργήσουμε μαζί. Όταν απελευθερώνουμε τον εαυτό μας, απελευθερώνουμε και τους άλλους. Όταν εμείς ξυπνάμε, ο κόσμος ξυπνά. Όταν λάμπουμε μαζί, ο πλανήτης γίνεται ένας τόπος φώτισης, αγάπης και ειρήνης. Γνώρισε τον εαυτό σου. Σώσε τον πλανήτη. Είστε μέρος αυτού του σχεδίου. Το φως σας είναι το κλειδί. Μην περιμένετε αύριο, ξεκινήστε σήμερα. Να είστε η αλλαγή που θέλετε να δείτε στον κόσμο. Να είστε φορείς φωτός, αγάπης και ελπίδας. Ελάτε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι προς το φως. Γίνετε μέρος της αποστολής μας. Μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με αυτούς που είναι κοντά σας. Κάντε like, ακολουθήστε και μοιραστείτε το περιεχόμενο του καναλιού Συμβούλιο Φωτός. Γιατί όταν λάμπουμε μαζί μπορούμε να φωτίσουμε όλο τον κόσμο. Σας στέλνω όλους φωτεινές ευχές γεμάτες αγάπη και ειλικρινή επιθυμία να σας αγγίξει και να σας ξυπνήσει το φως μέσα σας. Ήθε κάθε σας βήμα να είναι γεμάτο με ειρήνη, αγάπη και την ιερότητα του Θείου Φωτός, φωτίζοντας το δρόμο προς την αληθινή σας ύπαρξη και συνδέοντάς σας με την άπειρη αγάπη του σύμπαντος.